νύφτα, οντανεσκό θα αποπυρνού δάκρυα εξ και νύφτα. Το ολοκληρωμένο σχέδιο ξεριζωμού αρχίζει να εφαρμόζεται το 1908 με την Επανάσταση των Νεότουρκων. Τι προέβλεπε το σχέδιο? Εξορίες, εκτοπίσεις, πείνα, δίψα, λαιλασίες, βιασμούς. Έτσι οι χριστιανοί κάτω από φρικτές συνθήκες ζωής αρχίζουν πορείες μέσα στο χειμώνα ή στην αφόρητη ζέστη του καλοκαιριού, στον ορεινό πόντο και στα ενδότερα της Ανατολίας. Μαρτυρικές πορείες με λιμώδη νοσήματα, με ομαδικές σφαγές. Ελάχιστοι σώζονται. Τα σπίτια τους καίγονται. Η περιουσία τους αρπάζεται. Πόλεις και χωριά ερημώνονται. Και ο πόντος, ο κάστρενο θεόρατον, εγέντον κημητήρι. Όσα χρόνια και να περάσουνε, εμείς θα θυμόμαστε και οφείλουμε να θυμόμαστε αυτή τη μέρα. Θα τιμούμε και οφείλουμε να τιμούμε αυτή τη μέρα με περισσότερο δέος και πόνο. Σήμερα τα παιδιά μας θα διαβάσουν τα δεινά που υπέστησαν περιοχές του μαρτυρικού πόντου. Αρωθυμώ και τραγωδώ, αρωθυμώ και κλαίγω. Αρωθυμώ και τραγωδώ, αρωθυμώ και λέγω. Μαύρα χρόνια και καιρούς, σαν χώματα πατρίδα. Πόντος ενάστρων φωτεινών, πόντος ενάστρων φωτεινών, σε ελληνικούς αιώνας. Αργών αυτών το όραμαν και τη ακρίτα κάστρων. Πόντος νύφε ακριβοθόρετος, τι πόντου τι ευξήνου. Πυκνές αδύσα σαρασά, μάραντα φορτωμένα. Έναν προς έναν τραγωδό τα υψηλά ρασία. Πετύμεσαν και δόξασαν ελληνικά καρδίας. Η ρίζα εκεί των κομνηνών, των ακριτών ο τόπος. Την Παναία σου μελάς, εκεί το μοναστήρι. Πρώτον συν πίστην, συν χαράν, σον πόνον την πατρίδας. Έναν προς έναν τραγωδό, ένδοξα πολιτείας. Την τραπεζούνταν, την ορτούν, σαμψούντα και ρασούντα, Συνόπη, Σούρμενα, Αργυρούπολη, Τρίπολη και Ριζούντα. Όθεν τα φροντιστήρια, σχολεία κεντρικά, εφώταζαν τον κόσμο. Κι έρθανε χρόνια δίσεκτα, καταραμένα χρόνια. Ο ουρανόν ελίβωσεν, συν γην ποτάμ το γέμαν. Και σκόθεν θρήνος, θάνατος πέραν περούσον πόντων. Και στην Ελλάδαν έρθαμεν, ρίζα μου πρόνιον, πατρίδα την πατρίδας. Και ξαν πουλήν ασυναρχήν, χτίζομεν το γεφύρι. Σα μαύρα τα χαλάσματα, άθα και μανουσάκια. Την γην κατατρυπαίνομεν, μαλέτριν και χωρών. Τον ήλον ξαν σα σέρα μου, αγαπεμέν κρατούμεν. Και με έναν στόμαν, έναν ψήν και νουν βροντολαλούμεν. Αρωθυμώ και τραγωδώ, αρωθυμώ και κλαίγω. Τα παλαιά, τα τωρινά, τα ιστορίας λέγω. Στη Κερασούντα το 1920, ο Τοπάλος Μαν άρχισε τις διεργασίες για τη δημιουργία 2 εθελοντικών ομάδων και συγκρότησε υπό τη διοίκησή του 2 τάγματα και ως δήμαρχος συνέλαβε την ιδέα να χαράξει μια ρημοτομία της πόλης και ανατείναξε αυθαίρετα όλα τα κτίρια των χριστιανών, αγαρεύοντας όλους τους Έλληνες να μεταφέρουν τα υλικά της κατεδάφισης. Επιστήμονες, γιατροί, δικηγόροι, ιερείς, έμποροι,
καθημερινά με ένα νεύμα του τοπάλος Μαν. Καταδικάζονταν σε θάνατο με τον αποτρόπαιο τρόπο. Ο Γιώργος Βαλαβάνης έγραψε «Εφυλακίστησαν άνθρωποι, αποδεδειγμένος αθώοι, ως διεμηνέντας εκτός της Τουρκίας, από πολλών ετών, ως ο κύριος Αναστάσιος Μαυρίδης, ο κύριος Γεώργιος Κακουλίδης, και παρεπέμφθηκαν εις τα δικαστήρια της Ανεξαρτησίας. Υποστάντες ανεκδίκητα μαρτύρια. Οι ιερείς υπέστησαν πανολεθρίαν. Εκόπτοντο κεφάλαια τον εξετίθεντο εν μέση οδό. Οι κερασούς απεγυμνώθη τελείως των Ελλήνων και Αρμενίων ιαντρώτης. Μετά τις περιφέρειες της Κερασούντας, οι περιοχές που υπέστησαν τις μεγαλύτερες συμφορές από τους τσέτες του τοπάλος Μαν ήταν της Νεοκεσαρίας και της Αμισού. 37 χωριά της περιφέρειας αυτής εξοντώθηκαν, κυρίως με ολοκαυτώματα, το γυναικόπαιδο, σε σχολεία και εκκλησίες. Πρώτη μπήκε στο χορό του θανάτου η πολυπαθής επαρχία της Αμισού. Οι Κεμαλικοί είχαν ιδιαίτερους λόγους να την τιμωρήσουν, γιατί στα πάτητα βουνά της περιοχής της αναπτύχθηκε το ηρωικό ανταρκτικό των Ελληνών του Πόντου. 9 μεγάλες αποστολές χρειάστηκαν για να εκτοπιστούν οι Έλληνες της πόλης Αμισού, μέσα σε διάστημα λίγων ημερών. Το έγκλημα της γενοκτονίας έπρεπε να ολοκληρωθεί γρήγορα, πριν προλάβουν να διαμαρτυρηθούν τα μέλη των διεθνών ανθρωπιστικών οργανώσεων, αλλά και κάποιες συμμαχικές χώρες. Μέσα σε 100 μέρες, όταν δεν μπορούσαν να πετύχουν επί αιώνες, οι απολυταρχικοί Σουλτάνοι το πέτυχε και Μαν. Έφτασε και έριξε πολλούς ζωντανούς μέσα στη φωτιά των πυρπολιθέντων σπιτιών και εκκλησιών. 6.000 άντρες συνολικά χάθηκαν στις 9 αποστολές της Αμισού. Ο Σάββας Κανταρτζής εξέδωσε σε βιβλίο τις φοβερές του εμπειρίες το 1975 στην Κατερίνη και περιγράφει τα ακόλουθα. Τα χαράματα στις 16 Φεβρουαρίου 1922, ημέρα Τετάρτη, μία εφιαλτική είδηση ότι οι τσέτες του τοπάλος Μαν έρχονται στο χωριό έκανε τους κατοίκους να τρομάξουν και να αναστατωθούν. Όσοι άντρες βρίσκονταν τη νύχτα στο χωριό, βιάστηκαν να φύγουν στο δάσος. Άλλοι άντρες που είχαν κρυψώνει σε σπίτια και σε στάβλους, τρύπωσαν σε αυτές και καμουφλαρίστηκαν έτσι που να μην τους υποπτευθεί κανείς. Τα γυναικόπαιδα και οι γέροι κλείστηκαν στα σπίτια και περίμεναν με καρδιοχτύπη να δουν τι θα γίνει. Δεν πέρασαν παρά λίγα λεπτά όταν και περισσότεροι από 150 τσέτες έμπαιναν στο χωριό κραυγάζοντας και πυροβολώντας. Τους ακολούθησαν Τούρκοι χωρικοί από τα γειτονικά χωριά. Αυτούς τους είχαν μοιήσει στο εγκληματικό σχέδιο και τους κάλεσαν για πλιάτσα. Σε λίγο όλα τα γυναικόπαιδα και οι γέροι βρίσκονταν τρέμοντας και κλαίγοντας στους δρόμους. Οι συμμορίτες με κραυγές και απειλές υποπτέθηκαν από την πρώτη στιγμή το μεγάλο κακό που περίμενε όλους και δοκίμασαν να φύγουν έξω από το χωριό. Οι τσέτες πρόβλεψαν ένα τέτοιο ενδεχόμενο και είχαν πιάσει από πριν τα μπουγάζια από όπου μπορούσε να φύγει κανείς. Έτσι, μόλις έφτασαν τρέχοντες οι κοπέλες στα μπουγάζια, δέχτηκαν από τσέτες που παραμόνιβαν πυροβολισμούς στο ψαχνό. Μερικές έμειναν στο τόπο σκοτωμένες, ενώ οι άλλες τραυματίστηκαν και γύρισαν πίσω. Όταν πια όλα τα γυναικόπαιδα και οι γέροι μαζεύτηκαν στην πλατεία, οι τσέτες έβαλαν μπρος τη δεύτερη φάση της σατανικής τους επιχείρησης. Διέταξαν να περάσουν όλοι στα δίπατα σπίτια που βρίσκονταν στην πλατεία και τα είχαν διαλέξει για να ολοκληρώσουν τον εγκληματικό τους σκοπό. Με κλωτσιές έχωσαν και στρίμωξαν στα 2 σπίτια τα αθώα και άκακα αυτά πλάσματα, που ο αριθμός τους πλησίαζε τις 3 εκατοντάδες. Δεν χρειάστηκαν παρά μια αγκαλιά, ξερά χόρτα και μερικά σπασμένα πέταγα, χαρτώματα
να ανάψει φωτιά και σε λίγο τα δύο σπίτια έγιναν πυροτέχνημα και ζώστηκαν. Από μέσα και απ' έξω, από πύρινες γλώσσες και μαυροκόκκινο καπνό. Το τι ακολούθησε την ώρα εκείνη δεν περιγράφεται. Πάθρα. Μαρτυρική ήταν και η τύχη των κατοίκων της πόλης Πάθρας και της περιφέρειάς της. Το πρόγραμμα των Κεμαλικών ήταν να μην μείνει ούτε ένας Έλληνας στην περιοχή αυτή. Ο Δημήτρης Ψαθάς, στο βιβλίο του «Γη του Πόντου», γράφει πως γύρω από την Πάθρα καταστράφηκαν 150 χωριά. Από την παραλία της Πάθρας και Ανισού εκτοπίστηκαν 75.000 Έλληνες. Η δική μνήμα κάνει στα απομνημονεύματά του ο Μητροπολίτης Γερμανός Καραβαγγέλης. Τα βουνά της Πάθρας χαμήλωσαν και προσκύνησαν την Παλικαριά και Ανδρία των Ανταρτών του Κιζίλ Ιρμάκ, ενώ σε επιστολή του σε εφημερίδα των Παρισίων λέγει πως πλέον των 40.000 Παθραίων εξώστησαν. Ο φόρος αίματος βαρύς. Στη μαύρη βίβλο του Κεντρικού Συμβουλίου των Ποντίων αναφέρεται πως πρώτα η Πάθρα και έπειτα η Ανισός προσέφεραν το μεγαλύτερο φόρο αίματος και δεν είναι οι μοναδικές αναφορές. Ο Δημήτρης Ψαθάς, επίσης, αναφέρει χαρακτηριστικά για την περίπτωση της Πάθρας. Στις 5 Απριλίου του 1921, ο τουρκικός στρατός, βοηθούμενος υποτσετέδων και χωρικών, άρχισε ευνίδια επίθεση εναντίον ολόκληρης της περιφέρειας της Πάθρας. Αυτά που συνέβησαν είναι αδύνατο να περιγραφούν με την πένα. Ακολούθησαν επιδεσμοί, τυφεκισμοί, φόροι μελόκιας, αποφωνισμοί, ατιμώσεις. Η καταστροφή κράτησε ένα μήνα. Στις 5 Ιουνίου η πόλη της Πάθρας περικυκλώθηκε από κάθε κατηγορία σφαγείων και έδωσαν τέλος σε ό,τι θυμίζε το ελληνοχριστιανικό παρελθόν της. Μερζιφούντα. Στις 13 Ιουλίου του 1921, ο Τοπάλος Μαν και οι Τσέτες έφτασαν στη Μερζιφούντα. Ο Σάββας ο Ετιμίδης γράφει: «Παρά τις αντιρρήσεις του τοπικού υποδιοικητού, συνέλαβαν άπαντες άρινας και κατέσφαξαν αυτούς αγρίως. Τα δε γυναικόπαιδα συγκέντρωσης κτηρίων της εκεί γαλλικής σχολής των Φρέριδων. Ήθελε να καύσει ζώντα, αλλά ευτυχώς την εντόν διαμαρτυρία των τοπικών αρχόντων γεσώθησαν και γυμνά και ανυπόδειτα ειστάλησαν στην 20 χιλιόμετρων απόσταση απέχουσιν ελληνικήν κομμόπολη μεταλλίων του συγκαλούμενη, όπου και παρέμειναν επί τίνας ημέρας. Οι σφαγές και οι λαιλασίες στη Μερζιφούντα κράτησαν 3 εβδομάδες. Από τους ηλικιωμένους άνδρες της πόλης, οι περισσότεροι σκοτώθηκαν. Τέλος, όλη η χριστιανική κοινότητα της περιοχής πυρπολήθηκε. Η Ζάντα, το σύλλογο του Πόντου, από το 1915 αντιστάθηκε με τα παλικάρια της στις αρπακτικές διαθέσεις των φανατικών μουσουλμάνων που κατοικούσαν στα γειτονικά χωριά. Ο Ιωάννης Εφρεμίδης θυμάται. Πλήθος ατάκ των Τσετέδων ήρχισαν επιδρομάς εναντίον των κοντινών χωρίων της Ζάντας, τα οποία ελίστευαν και λαιλάτου. Ο Στάθος Αθανασιάδης, στο βιβλίο «Ιστορία και Λογογραφία της Ζάντας», περιγράφει τις τραγικές σκηνές από τον εκτοπισμό των 6 νωρίων της Ζάντας. Όπως οδηγούνται τα πρόβατα στο σφαγείο, οδηγούνταν στην εξορία. Οι γυναίκες μυρολογούσαν, τα παιδιά τρομοκρατημένα άλλαζαν από τα κλάματα και οι άντρες με δυσκολία, κρατώντας τα δάκρυα, μάταια προσπαθούσαν με προτροπές και συμβουλές να δώσουν θάρρος και να κατενεύσουν το σπαρακτικό εκείνο θρήνο. Μια γυναίκα φορτωνόταν τα 3 παιδάκια της όπως φορτώνεται κανείς τα ξύλα. Άλλος κουβαλούσε το γέρο πατέρα ή μητέρα. Εκείνοι που από γυρατεία ή αρρώστια δεν μπόρεσαν να ακολουθήσουν, σκοτώθηκαν με οποιοδήποτε μέσο. Όταν σταμάτησαν στο Εζερούν, ο τύφος έρισε πολλά άτομα. Οι εξόριστοι από τις πολλές δοκιμασίες και τα δεινοπαθήματα πέτρωσαν. Έχασαν κάθε ίχνος ψυχικής ευαισθησίας και ανθρωπιάς. Κατήτησαν ψυχροί και αδιάφοροι θεατές μπροστά στο μαρτύριο για τη θανάσιμη αγωνία των οικείων, συγγενών, γειτόνων και συγχωριανών τους. Η παγωνιά στα γυμνά εκείνα μέρη ήταν τόσο μεγάλη, ώστε δυσκολεύονταν να σκάβουν τάφους για τους πεθαμένους, μερικούς από τους οποίους σκέπαζαν με το χιόνι και άλλους έθαυταν, ώστε οι σκύλοι και οι λύκοι τους ξέθαυταν και τους έτρωγαν.
Στη Σάντα, όταν ο Κεμαλικός στρατός κατέλαβε τις 7 ενορίες, οι μόνοι που απέμειναν ήταν οι αντάρτες και 300 γυναικόπαιδα που τους είχαν ακολουθήσει στα βουνά και κλείστηκαν στη σπηλιά της Μάγας, μεγάλη σπηλιά, από όπου με τη βοήθεια των ανταρτών θα κατέβαιναν στην Τραπεζούντα. Ανάμεσα στο πλήθος υπήρχαν αρκετά βρέφη και μικρά παιδιά. Οι αντάρτες, βλέποντας ότι βρίσκονται σε δύσκολη θέση, γιατί οι Τούρκοι ήταν πολλοί ενώ αυτοί λίγοι, αποφάσισαν να φυγαδεύσουν τα γυναικόπαιδα προς το πυκνό δάσος και από εκεί θα το οδηγούσαν αργότερα στην Τραπεζούντα. Στο σχέδιο τους αυτό ήταν εμπόδιο τα μικρά παιδιά και τα βρέφη. Φοβήθηκαν μήπως με το κλάμα τους, κατά την έξοδο από τη σπηλιά, θα προδιδόταν το σχέδιό τους. Και τότε συνέβη και το πιο τραγικό, συνταρακτικό και δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω γεγονός στην ιστορία της Σάντας. Αποφάσισαν και έσφαξαν 7 βρέφη και τα άφησαν στην άκρη του δρόμου. 7 αγγελούδια φύλακες των 300. Καημένες μάνες, τραγικές γυναίκες. Την άλλη μέρα οι Τούρκοι, όταν τα είδαν, κατάλαβαν ότι οι Σαντέοι ήταν αποφασισμένοι για όλα. Γι' αυτό και δεν τους κυνήγησαν. Ο ποιητής Αλέκος Μόρνος, όταν πληροφορήθηκε ότι η Σάντα, το σούλι του πόντου, έπεσε στα χέρια των Κεμαλικών, εκδήλωσε τον πόνο του με το παρακάτω επικό ποίημα. Σάντα, το σούλι του πόντου. Παιδιά, η Σάντα έπεσε. Τα μέτρητα παλικάρια στο δοξασμένο χώμα της επάνω σωριασμένα. Σκόρπια και τίμια κόκαλα, σκόρπια τα κουφάρια. Ωι μένα, κοίτοτε άταφα, βουβά, δυσμονισμένα. Μα η δόξα που στεφάνωσε το ματωμένο χώμα συντρόφισα παρήγορη στο ψυχοράγισμά του. Κάποιος μας στέλνει μήνυμα στο φτερωτό της στόμα. Μην κλαις ελληνική ψυχή, γονατιστήσιμά του. Ή δεν πεθαίνει ρε παιδιά, την παίρνα θανασία, με ψιλοπέτακτα φτερά, σαν θάνατη πατρίδα. Άκληρη δεν επέθανε και στήρα η θυσία. Μια θυγατέρα γέννησε, του γένους την ελπίδα. Παιδιά, η Σάντα πέφτοντας δεν χάθηκε για πάντα. Στο νου μας εχαράστηκε η άδυστη δόξα, η Σάντα. Τώρα θα ακούσουμε τη χοροδία μας σε 2 τραγούδια. Το έμαν τέξιαντε με τέρση πόντου τα χωρία, τρανών ποτά με γέντονε, εγώ όμως εν το ορμία. Ατίνς κανείς κι αναμένουν, κανείς και ξέρ που εστάθαν, να ηλίκε βάει τι κουρεμέντς, παιδεύανε και χάθαν. Εσέν Θεέμ παρακαλώ, σε σεν φτάω ευσία. Τα τεινών των χιλιάκλερων ανάπαψον τα ψία. Ο χαλασμός της Ποντιακής Φυλής στη σεπτή μνήμη των μαρτύρων της γενοκτονίας του Ποντιακού Ελληνισμού. Τη ζωντά
πορεία Σαχάρια. Ένας ειρήνης σκότωμεν σα στράτα τσουρουκεύνε. Ένας ειρήνης σκότωμεν σα στράτα τσουρουκεύνε. Μικρά παιδεία ορφάνα μάνα δάσαρα εύνε. Μικρά παιδεία ορφάνα μάνα δάσαρα εύνε. Και τα ταφεία εκλείστανε ευκαιρά απομενε. Και τα ταφεία εκλείστανε ευκαιρά απομενε. Ποιοι απ' όλα ηρυκλώσκονταν δε βάσμα